Σερνικό. Άμα το βάζεις το γαϊδούρι το σερνικό απάνω, έτσι δεν είναι. Παντελή, θα πούμε κανένα τραγούδι, ρε. Πώς θα πάρουμε νύφη έτσι. Θα πάρουμε νύφη, άστο. Ανέβα και κοπέλα μου, ανέβα πάνω. Ποιος άλλος θέλει, παιδιά, τώρα το γαϊδούρι. Είναι ελεύθερο το γαϊδούρι, φωτογραφία άλλος. Καλώς είμαι. Μου βλέπετε κυρία Κίτσα. Τράβα είναι τράβα. Να τα βάζεις στο Facebook όλα, μην αφήσεις τίποτα. Έχω ένα άγχος να πω. Εσύ παίρνεις την ύφη ρε μαλάκα, εκεί παίρνεις. Θα συναντηθούμε παρέα, το έχουμε κανονίσει αυτό. Έλα και εσύ απάνω. Έλα, δώσε.